σοβαρότατες αναφορές για το μέλλον της Κύπρου και της Ελλάδας στις προφητείες του έκανε ο γέροντας Ιωσήφ Βατοπεδινός, ο οποίος κοιμήθηκε την 1η Ιουλίου το 2009 στο Άγιο Όρος. Σύμφωνα με τις μαρτυρίες του, ο γέροντας φαίνεται να τα έχει οραματιστεί όλα. Από την οικονομική κρίση, την φτώχεια μέχρι και το μέλλον τόσο της Ελλάδας όσο και της Μεγαλόνισσου Κύπρου. Ο γέροντας μιλάει για μια λέλαπα η οποία έρχεται σύντομα και γι' αυτό θα πρέπει να είμαστε προετοιμασμένοι. Εξηγεί ότι οι Ρώσοι θα επέμβουν επειδή θα προκληθούν και θα διαλύσουν την Τουρκία, φτάνοντας μέχρι και το Ισραήλ όπου θα τους χαλάσουν τα σχέδια. Μιλάει για 2 ημίχρονα κατά την διάρκεια των οποίων θα συμβούν διάφορα. Στο πρώτο ημίχρονο το κακό θα είναι τοπικό, λέει ο γέροντας, και στο δεύτερο θα είναι παγκόσμιο και η καταστροφή τεράστια. Ο γέροντας Ιωσήφ ζητάει από όλους πνευματική προετοιμασία για να μπορέσουμε να αντέξουμε αυτή την φοβερή δοκιμασία. Αναφερόμενος στη λέλαπα, εξηγεί ότι θα είναι τόσο μεγάλη που μόνο όσοι είναι κοντά στο Χριστό θα αντέξουν. Μιλάει για ξεκαθάρισμα της ανθρωπότητας για να εξαφανιστούν οι μεγάλοι που είναι και οι δημιουργοί του κακού. Ο γέροντας κάνει λόγο και για μια πολιτιακή ανομαλία η οποία θα τραβήξει πίσω το διεθνές κεφάλαιο για απολύσεις υπαλλήλων, με την Ελλάδα να φτωχαίνει και τον κόσμο να πεινά. Τότε θα γίνει μια στρατιωτική πρόκληση ακριβώς πάνω στην ύφεση. Τώρα το ξεκίνημα θα το κάνουν οι Εβραίοι. Αυτοί που λέγονται Αμερικάνοι. Αμερικάνοι δεν υπάρχουν. Αμερική χώρα υπάρχει. Αλλά οι κάτοικοι της Αμερικής είναι όλοι Εβραίοι. Αυτοί τώρα ερεθίζουν, φοβούνται πολύ την ανόρθωση του ρωσικού λαού, αλλά και την επίδοση του ελληνισμού. Γιατί εμείς κρατούμε την ευσέβεια και κρατούμε τον Θεό μαζί μας. Ο διάβολος που είναι μαζί τους αυτούς, τους ερεθίζει, ξεριζώσει με τον ελληνισμό, γιατί αυτοί κρατούν τον Θεό και τότε θα μπορούμε να κάνουμε ό,τι θέλουμε. Ο Εθναπόστολος Άγιος Κοσμάς, ο Αιτωλός για τα Ελλαδοτουρκικά και το Κυπριακό, προβλέπει ότι οι Τούρκοι θα φύγουν και θα ξανάρθουν πάλι. Στο τέλος θα τους διώξουν ως την κόκκινη μυγιά. Από τους Τούρκους το 1 τρίτο θα σκοτωθεί, το άλλο θα βαπτιστεί και μοναχά το 1 τρίτο θα πάει στην κόκκινη μυγιά. Η προφητεία για το Κυπριακό λέει ότι θα προσπαθήσουν να το λύσουν με την πένα, μα δεν θα μπορέσουν. 99 φορές με τον πόλεμο και 1 φορά με την πένα. Αναφορά στην Κύπρο έκανε στις προφητείες του και ο μοναχός Γεννάδιος, ο οποίος εκοιμήθη το 1983. Σύμφωνα με τις προφητείες του θα γίνει παγκόσμιος πόλεμος, γιατί ο κόσμος δεν μετανοεί. Ο πόλεμος αυτός θα είναι και ο τελευταίος, επειδή η καταστροφή θα είναι ολοκληρωτική. Ένα μικρό κρατήδιο θα είναι η αφορμή, ίσως η Κύπρος. Όταν έγινε ο κατακλυσμός του Νόα, οι άνθρωποι πνίγηκαν στα νερά. Τώρα θα πνιγούν στο αίμα. Στην Κωνσταντινούπολη θα γίνει μακελιό μεγάλο και η θάλασσα θα κοκκινήσει από το αίμα των σφαγμένων ανθρώπων. Τριχρονίτικο δαμάλι θα πλεύσει στο αίμα, όπως λέει ο Κοσμάς ο Αιτωλός, δηλώνοντας έτσι την μεγάλη καταστροφή που πρόκειται να γίνει. Θα γίνει πολιτιακή ανομαλία. Μόλις γίνει πολιτική ανομαλία, αμέσως θα τραβήξει πίσω το κεφάλαιο, το παγκόσμιο κεφάλαιο, το διεθνές, το ευρωπαϊκό. Μόλις θα τραβήξει πίσω το διεθνές κεφάλαιο, θα απολυθούν όλοι οι υπάλληλοι. Θέλησε να κρατηθεί η Ρωσία, αλλά δεν θα μπορέσει. Θα κρατήσει περί 2-3 μήνες αυτό. Θα θελήσει να στερεωθεί η Ρωσία εδώ στο μέρος τούτο και στα στενά, αλλά θα κινηθεί ο Εβραϊσμός με τους Αμερικάνους. Τότε θα κινηθούν όλοι αυτοί και θα μαζευτούν στην περιφέρεια του Βυζαντίου. Διότι το Βυζάντιο το έχει ξεριζώσει το Βατικανό και το παρέδωσε στους Τούρκους. Τώρα λοιπόν οι επέσχυντοι απόγονοι των προγόνων τους που λέγονται Ευρωπαίοι θα τους μαζέψει η δικαιοσύνη του Θεού στην περιφέρεια του Βυζαντίου και θα γυρίσει ένας πίσω να πει τι έπαθαν. Στο πεδίο της μάχης, καθώς μας λένε αυτοί που είδαν, σε 3 ημερονύχτια σφαγής
θα έχει περίπου 700 εκατομμύρια νεκρούς. Όχι γυναικόπαιδα, άντρες. Τότε θα αρχίσει δηλαδή, καταλάβετε, αυτός ο δεκατέμος όρος. Θα ξεριζωθεί η πόλη όλη. Η παλιά θα μείνει μόνο η Αγία Σοφία. Και τότε θα αρχίσει ο ανακαινισμός. Θα επιστρέψουμε πίσω πάλι στις βάσεις μας. Η Ελλάδα θα φτωχύνει πολύ, αλλά μετά θα κινηθεί. Δεν θα μείνουμε εδώ. Θα επιστρέψουμε πίσω στις βάσεις μας πάλι. Ο Πόντος, η Μικρά Ασία, η Καπαδοκία και η Αϊβυθινία. Όλα αυτά δικά μας. Αυτή είναι η ρίζα των προγόνων μας. Σας είπαμε συντομία αυτά τα οποία γίνονται. Δεν είναι έτσι, είναι κάτι παραπάνω. Αλλά έτσι σας είπα να πάρετε μια εικόνα. Στην πρώτη λέλαπα θα έχει σφαγές, στην πρώτη λέλαπα, στην ανομαλία. Όχι, στην πρώτη λέλαπα θα είναι ανομαλίες. Στην πρώτη λέλαπα θα γίνει όταν θα ξεκινήσει η Ρωσία και θα έρθουν οι Αμερικάνοι και οι Εβραίοι θα θέλουν να σπρώξουν πίσω. Τότε είναι ακριβώς που θα επέμβει. Τότε θα παρουσιαστεί άγγελος εξ ουρανού και θα τους επιβάλλει μέθη. Αυτοί που θα μαζευτούν θα φέρουν και μισθοφόρους οι Αμερικάνοι μαζί. Οι Άπωνες, ξέρω εγώ από εκεί, θα φέρουν μισθοφόρους πολλά μαζί. Διότι το θέμα του Εβραϊσμού είναι να ξεριζωθεί ο χριστιανισμός από τη γη. Και μέχρι εδώ τελείωσε. Ο χριστιανισμός... Λοιπόν, όταν λοιπόν κινηθούν αυτοί, άγγελος εξ ουρανού θα παρουσιαστεί και θα τους επιβάλλει μέθη αυτούς. Και θα χάσουν τα λογικά τους. Όχι να τρελαθούν, αλλά δεν θα τους εμπνεύσει μίσος, άσποντο, να θέλει να σκοτώσει ένας τον άλλο. Και αυτό σας είπα, σε 3 ημερονύχτια σφαγής θα γίνει όλο αυτό το μακελιό. Τότε θα παρουσιαστεί ο ίδιος άγγελος, αλλά αισθητά, πλέον όχι με φωνή. Και να πεις, σταματάτε, αρκεί είναι η εκδίκηση, στόμα καλός. Τότε θα ξυπνήσουν. Και είναι λίγοι που έμειναν. Θα ξυπνήσουν. Και θα πούνε τι ήρθαμε εδώ. Γιατί σκοτωθήκαμε. Θα γυρίσουν πίσω να επιστρέψουν στις Ευρώπες τους. Και είναι λίγοι που έμειναν. Τότε ο άγγελος αυτός, αισθητά μπροστά στον κόσμο, θα αναστήσει αυτούς που κοιμούνται από το Βυζάντιο. Αυτοί που κοιμούνται από το Βυζάντιο, εκκλησιαστικοί και πολιτικοί ηγέτες, θα τους ξυπνήσει ο άγγελος και θα τους δείξει με τον άχτυρο του. Πάρτε τους αυτούς να σας... Αχ, αδελφοί μου, στους καιρούς αυτούς θα ψυχρανθεί η αγάπη των πολλών και θα υπάρξει θλίψεις πολύ, επιθέσεις εθνών, μεταναστεύσεις λαών, ακαταστασία μεγάλη, σπατάλη, αμέλεια, αδιαφορία δια την σωτηρία της ψυχής. Όλοι περίπου οι άνθρωποι θα είναι πρόθυμοι να τρέχουν στα τραπέζα, στους χορούς, στα γλέντια, θα τρέχουν να απολαμβάνουν τα γήινα αγαθά. Οι άνθρωποι θα είναι φιλόνικοι, θα είναι πολύ οχνηροί, θα είναι εις τα χριστιανικά τους καθήκοντα οκνηροί εις υπερθετικών βαθμών, θα είναι πρόθυμοι να κατακρίνουν τους άλλους ανθρώπους. Απιστία, μίσος, έχθρα, φθόνο, φιλονικία θα κατέχουν την πρώτη θέση στη ζωή των ανθρώπων. Ας σταθούμε με φόβον Θεού και ας είμεθα προσεκτικοί στην εκπλήρωση των θρησκευτικών μας καθηκόντων, τηρούντες όλα στα σαρετάς. Ας φροντίσουμε να γεμίσουμε τα αγκία μας με έλεον, εφόσον η ψυχή μας ευρίσκεται στο σώμα. Δεν είναι λίγες οι μαρτυρίες που θέλουν τον γέροντα Παΐσιο να έχει μιλήσει για πολλά γεγονότα, τα οποία στη συνέχεια επαληθεύτηκαν. Η απάντηση για όλα αυτά είναι καθαρά θέμα πίστης. Ο Αιτωλός είχε δίκιο που είπε για τα εξαμίλια, διότι τα εξαμίλια, εξηγεί ο γέροντας Παΐσιος τώρα, δεν είναι ούτε χωριά, ούτε πόλεις, αλλά είναι τα 6 ναυτικά μίλια, η ζώνη των 6 μιλίων που περιβάλλει τα παράλια της Ελλάδος και κάθε νησί μας. Εξαμίλι
είναι κάθε σημείο που απέχει 6 μίλια από τις ακτές της Ελλάδας, χερσαίες ή νησιώτικες. Εκεί λοιπόν θα γίνει εκείνο που είπε ο Άγιος Κοσμάς ο Αιτωλός. Σε άλλο σημείο ο γέροντας Παΐσιος μιλάει αναλυτικότατα και λέει: όταν ο τουρκικός στόλος ξεκινήσει να κατευθύνεται κατά της Ελλάδος και φτάσει στα 6 μίλια, πράγματι θα καταστραφεί. Θα είναι η ώρα που θα έχουν τα κόλληβα στο ζωνάρι τους. Αλλά αυτό δεν θα γίνει από εμάς. Αυτό είναι το θέλημα του Θεού. Το εξαμίλι θα είναι η αρχή του τέλους. Μετά θα αρχίσουν όλα τα γεγονότα που θα καταλήξουν στο να πάρουμε την πόλη. Την πόλη θα μας τη δώσουν. Θα γίνει πόλεμος μεταξύ Ρωσίας και Τουρκίας. Στην αρχή οι Τούρκοι θα νομίζουν ότι νικάνε, αλλά αυτό θα είναι η καταστροφή τους. Οι Ρώσοι τελικά θα νικήσουν και θα πέσει η πόλη στα χέρια τους. Μετά θα την πάρουμε εμείς. Θα αναγκαστούν να μας τη δώσουν. Σε άλλους προσκυνητές ο γέροντας Παΐσιος εξηγεί: οι Τούρκοι θα καταστραφούν, θα σβήσουν από το χάρτη, διότι είναι ένα έθνος το οποίο δεν προέκυψε από την ευλογία του Θεού. Από τους Τούρκους το 1/3 θα πάει από όπου ξεκίνησαν, στα βάθη της Τουρκίας. Το 1/3 θα σωθεί, διότι θα έχει εκχριστιανιστεί, και το τελευταίο 1/3 θα σκοτωθεί στον πόλεμο αυτόν. Η Τουρκία, εξηγούσε, θα διαμεριστεί σε 3-4 κομμάτια. Ήδη έχει αρχίσει η αντίστροφη μέτρηση. Εμείς θα πάρουμε τα δικά μας εδάφη, οι Αρμένοι τα δικά τους και οι Κούρδοι τα δικά τους. Το κουρδικό θέμα έχει ήδη δρομολογηθεί. Αυτά θα γίνουν όχι τώρα, αλλά σύντομα, όταν θα πάψει αυτή η γενιά που κυβερνάει την Τουρκία και θα αναλάβει η νέα γενιά πολιτικών. Τότε θα γίνει ο διαμελισμός της Τουρκίας. Πολύ σύντομα οι προσευχές που γίνονται κάτω από την επιφάνεια της γης θα γίνονται πάνω στη γη και τα κεράκια που ανάβονται κάτω θα ανάβονται πάνω. Πίστη και ελπίδα στο Θεό να υπάρχει και θα χαρούν πολύ. Όλα αυτά θα γίνουν μέσα στα χρόνια αυτά. Έφτασε ο καιρός. Σε άλλο σημείο πάλι εξηγούσε: οι Εγγλέζοι και οι Αμερικάνοι θα μας παραχωρήσουν την Κωνσταντινούπολη, όχι γιατί μας αγαπάνε, αλλά γιατί αυτό θα συμπλέει με τα συμφέροντά τους. Οι Τούρκοι θα κάνουν μόνο μια πρόκληση στην Ελλάδα, που θα έχει σχέση με την Αιγιαλίτιδα ζώνη, και θα μας πιάσει πείνα, θα πεινάσει η Ελλάδα. Και επειδή θα κρατήσει αυτή η μπόρα κάποιο διάστημα, μήνες θα'ναι, θα πούμε το ψωμί ψωμάκι. Και άλλη φορά έλεγε πάλι: να έχετε ένα κτηματάκι και λίγο να το καλλιεργείτε. Κοντά σε εσάς θα βοηθήσετε και κάποιον που δεν θα έχει. Σε άλλον εξηγούσε: όταν ακούσεις στην τηλεόραση να γίνεται θέμα για τα μίλια, για την επέκταση των μιλίων της Αιγιαλίτιδας ζώνης από 6 σε 12 μίλια, τότε από πίσω έρχεται ο πόλεμος. Ακολουθεί: μετά την πρόκληση των Τούρκων θα κατεβούν οι Ρώσοι στα στενά, όχι για να βοηθήσουν εμάς. Αυτοί θα έχουν άλλα συμφέροντα. Αλλά χωρίς να το θέλουν, θα βοηθάνε εμάς. Τότε οι Τούρκοι, για να υπερασπιστούν τα στενά, που είναι στρατηγικής σημασίας, θα συγκεντρώσουν εκεί και άλλα στρατεύματα. Παράλληλα δε θα αποσύρουν δυνάμεις από καταληφθέντα εδάφη. Όμως θα δουν τότε τα άλλα κράτη της Ευρώπης, συγκεκριμένα η Αγγλία, η Γαλλία, η Ιταλία και άλλα 6-7 κράτη της ΕΟΚ, ότι η Ρωσία θα αρπάξει μέρη. Οπότε θα πούν: δεν πάμε κι εμείς εκεί πέρα, μήπως πάρουμε κανένα κομμάτι? Όλοι όμως θα κυνηγούν τη μερίδα του λέοντος. Έτσι θα μπουν και οι Ευρωπαίοι στον πόλεμο. Θα βγάλει η ελληνική κυβέρνηση απόφαση να μην στείλει στρατό. Θα κρατήσει στρατό μόνο στα σύνορα. Και θα είναι μεγάλη ευλογία που δεν θα πάρει μέρος. Γιατί όποιος πάρει μέρος σε αυτόν τον πόλεμο, τον ευρωπαϊκό, χάθηκε. Οι Τούρκοι θα μας χτυπήσουν, εξηγούσε σε άλλον προσκυνητή, αλλά η Ελλάδα δεν θα πάθει μεγάλη ζημιά. Δεν θα περάσει πολύς καιρός μετά την επίθεση των Τούρκων στη χώρα μας και τότε οι Ρώσοι θα χτυπήσουν τους Τούρκους και θα τους διαλύσουν. Όπως ένα φύλλο χαρτί που το χτυπάς και διαλύεται, έτσι και οι Τούρκοι θα διαλυθούν. Το 1/3 από αυτούς θα σκοτωθεί.